Δεν έχει εύκολη αποστολή καθόλου, όπως εύκολη αποστολή δεν είχε και ο κύριος Παναγιώτης Πασχαλάκης όταν αποφάσισε να ξεκινήσει την ενέργεια αυτή που το μυαλό του υλοποίησε μια απόφαση να προστατεύσει όλους μας που αποφασίζουμε το καλοκαίρι στις θάλασσες να αθληθούμε, να παίξουμε με το νερό, να παίξουμε με τους φίλους μας, με τις οικογένειές μας και να μην βρεθούμε μπροστά σε απρόπτα. Ένα πολύ κακό περιστατικό το 2014 ήταν η αφορμή για να ξεκινήσει μια δράση καταπληκτική, το Safe Water Sports, και γι' αυτό έχω τη χαρά να φιλοξενώ σήμερα στο στούντιο του Action 24 τον κύριο Αλέξανδρο Παπανικολάου, που είναι βεβαίως, καλησπέρα κύριε Παπανικολάου, καλησπέρα σας, κύριε στο Διοικητικό Συμβούλιο και άνθρωπος που στηρίζει εθελοντικά, όπως όλοι σας άλλωστε, το Safe Water Sports. Φοράτε και την μπλούζα και είναι πολύ καλό που το κάνετε για να μας θυμίζετε, ενώ βλέπουμε πίσω σας και τους υποστηρικτές αυτής της απίστευτης ιστορίας. Και θέλω να μου πείτε, μετά από 16 σχεδόν μήνες που έχουν συμπληρωθεί, επειδή το έχετε ζήσει από την πρώτη μέρα, πού βρίσκεται αυτή η προσπάθεια και πόση επιτυχία έχει? Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας πω ότι ο σκοπός του Safe Water Sports είναι να ενημερώσει τον κόσμο που ασχολείται με τα θαλάσσια σπορ, να ευαισθητοποιήσει το κοινό και επίσης να εισάγει μια καινούργια κουλτούρα στα παιδιά μέσω ενός προγράμματος το οποίο υλοποιείται στα σχολεία της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης σε συνεργασία με το Λιμενικό Σώμα. Στους 16 μήνες που έχουμε περάσει έχουν γίνει πάρα πολλές δράσεις, έχει ενημερωθεί πάρα πολλοί κόσμος. Το πιλωτικό πρόγραμμα που ξεκίνησε με τα σχολεία έχει φέρει ενημέρωση σε 20.000 παιδιά. Εντυπωσιακό νούμερο. Και σκοπός για το 2017 είναι να ενημερωθούν 70.000 παιδιά σε 500 σχολεία και ταυτόχρονα να ενημερωθούν και 30.000 γονείς μέσω του Συλλόγου Γονέων. Κύριε Παπανικολάου, τα παιδιά, για να το πούμε και για τον κόσμο που ενδεχομένως δεν το έχει παρακολουθήσει ακόμη, αλλά πρέπει. Τα παιδιά ενημερώνονται λοιπόν σε αυτές τις, όπως το λέτε, ενημερώσεις πολύ σωστά στα σχολεία τους, για βασικούς κανόνες για τους κινδύνους που πρέπει να αποφεύγουν στη θάλασσα. Από εταιρείες που μπορεί να μην έχουν νόμιμη άδεια να τους πιάσουν κάποια jet ski ή κάτι άλλο. Το Safe Water Sports έχει υλοποιήσει ένα πρόγραμμα σε συνεργασία με το Λιμενικό Σώμα και άνθρωποι εκπαιδευμένοι ειδικά του Λιμενικού Σώματος κάνουν την εκπαίδευση στα σχολεία. Αυτή η εκπαίδευση περιλαμβάνει τους βασικούς κανόνες ασφαλείας και τι πρέπει κανείς να προσέχει προκειμένου να υπάρχει το σπόρο αυτό στη θάλασσα με ασφάλεια και. Το όποιο σπόρο. Ακριβώς, οποιοδήποτε. Και η όποια εταιρεία, βεβαίως, γιατί υπάρχουν, διάβαζα και στο διαδίκτυο, υπάρχει βεβαίως κυρίες και κύριοι σελίδα στο διαδίκτυο του Safe Water Sports, που εκεί μπορείτε να μάθετε πάρα πολύ περισσότερα σχετικά με τις 3.000 παραλίες που έχουν καταγραφεί σε συνεργασία με το Λιμενικό. Ακριβώς, μέσα στο site του safewatersport.gr, αλλά ακόμα και μέσα από applications τα οποία είναι διαθέσιμα για όλα τα smartphones, φυσικά δωρεάν. Μπορεί κανείς να ενημερωθεί όχι μόνο για τις 3.000 παραλίες και πλέον και περισσότερες που υπάρχουν στην Ελλάδα, αλλά επίσης μπορεί να ενημερωθεί για τα χαρακτηριστικά της παραλίας, μπορεί να ενημερωθεί αν υπάρχουν θαλάσσιες δραστηριότητες από νόμιμες επιχειρήσεις. Επαναλαμβάνω, μέσα σε αυτή την πλατφόρμα θα βρούμε μόνο τις νόμιμες επιχειρήσεις. Που είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το σημαντικότερο όλο. Αυτό είναι. Μπορούν να ενημερωθούν και στα ελληνικά και στα αγγλικά. Κάτι το οποίο βοηθάει πάρα πολύ φυσικά τους ξένους οι οποίοι επισκέπτονται την Ελλάδα. Να σημειώσω εδώ ότι έχουμε πάνω από 17 εκατομμύρια ξένους στην Ελλάδα κάθε χρόνο. Άρα βοηθάμε και πάρα πολύ και το ξένο που έρχεται στην Ελλάδα. Άρα και ο ξένος που έρχεται να κάνει διακοπές στην Ελλάδα, στην καταπληκτική ομορφιά της Ελλάδας το καλοκαίρι και στα νησιά και όπου αλλού επιλέξει, ενημερώνεται, μπορεί να ενημερωθεί από το application του Safe Water Sports τι πρέπει να αποφεύγει. Μπορεί όχι μόνο να ενημερωθεί. Και τι πρέπει να επιλέγει, μπορεί να δει χαρακτηριστικά της παραλίας. Αν είναι αμμώδης, αν υπάρχουν ομπρέλες, πού είναι το λιμενικό, ποια είναι τα κοντινά νοσοκομεία. Είναι μια συνολική ενημέρωση και επαναλαμβάνω, φυσικά εκεί περιλαμβάνονται μόνο οι νόμιμες άδειες. Επίσης, μπορεί ο χρήστης αυτού του application να συμμετέχει και να βαθμολογήσει τις υπηρεσίες και την παραλία, βοηθώντας έτσι τον επιχειρηματία είτε να καλύψει κενά, είτε να τον επιβραβεύσει για τις άριστες από αυτό που μας λέτε βεβαίως με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, κύριε Παπανικολάου, προκύπτει ότι δεν είναι, φαντάζομαι, λίγες οι επιχειρήσεις που δεν έχουν νόμιμη άδεια. Γι' αυτό άλλωστε έχει και τόση μεγάλη σημασία η δράση του Safe Water Sports. Δυστυχώς είναι ακόμα αρκετές οι επιχειρήσεις, ήταν περισσότερες, αλλά μέσα από τη δράση μας πιστεύουμε ότι υπάρχουν τώρα περισσότερες επιχειρήσεις που τείνουν να έχουν την ειδική άδεια και πέρα από αυτό υπάρχει μια περαιτέρω προσπάθεια που γίνεται μαζί με την TVLAS Austria, όπου θα προσπαθήσουμε τώρα πλέον να πιστοποιήσουμε τις επιχειρήσεις που έχουν άδεια και τι κανόνες ασφαλείας πρέπει να τηρούνται. Αυτή είναι μια πανευρωπαϊκή καινοτομία και είναι κάτι το οποίο νομίζω δίνει προσθέμενη αξία στον τουρισμό. Στην Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα που το εφαρμόζει αυτό
Και πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα δούμε μια πανευρωπαϊκή εξάπλωση αυτού του συστήματος. Στο 78ο λεπτό η ΑΕΚ προηγείται για το κύπελο της Κέρκυρας με 2-0 με γκολ του Λάζαρου Χριστοδουλόπουλου. Σε ένα παιχνίδι βεβαίως που φαίνεται να καθαρίζει υπέρ της ΑΕΚ στην έδρα της. Όμως, εγώ να συνεχίσω με το Safe Water Sports και βεβαίως σε πολύ λίγο με τη συζήτησή μας με τον κύριο Αλέξανδρο Παπα-Νικολάου. Αλλά θέλω προηγουμένως να πω ότι εκτός από τους υποστηρικτές που έχουν φορέσει τη φανέλα, έχουν φωτογραφηθεί, έχουν αναρτήσει τις εικόνες στο διαδίκτυο, κάποιες εκ των οποίων βλέπαμε πίσω μας στο video wall, υπάρχουν και πολύ σπουδαίες προσωπικότητες του ελληνικού αθλητισμού που έκαναν promotion, επικοινώνησαν το σκοπό και τον ιερό αυτό στόχο του Save Water Sports, και ένας εκ των κορυφαίων βεβαίως Ελλήνων αθλητών όλων των εποχών δεν είναι άλλος από τον Νίκο Κακλαμανάκη. Είναι ενέργεια και δύναμη. Άκου τον άνεμο. Γίνε ένα με το νερό. Στον άνεμο δεν πας κόντρα. Κοντά, πλάι και μαζί του πας. Τη θάλασσα, αν τη φοβάσαι, σε διώχνει. Αν τη σέβεσαι, σ' αγκαλιάζει. Άκου, προσαρμόσου, προετοιμάσου. Στο παιχνίδι του κυπέλου η ΑΕΚ πέτυχε και τρίτο γκολ με τον Πέκχαρτ 8 λεπτά πριν ολοκληρωθεί η αναμέτρηση με την Κέρκυρα. Ενώ να σας πω ότι στο μπάσκετ ο ΠΑΟΚ στην Πηλαία νίκησε τελικά, ήταν πίσω στο σκορ την τουρκική Ουσάκ Σπορτίφ με 59-52 για τον τρίτο όμιλο. Είμαστε πάντοτε στο στούντιο με τον κύριο Αλέξανδρο Παπα-Νικολάου. Βεβαίως, κύριε Παπα-Νικολάου, από την εμπειρία σας από την πρώτη μέρα, αυτούς τους 16 μήνες που ξεκίνησε η ιστορία του Safe Water Sports, το πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι όσοι ασχολούνται, να το λέμε αυτό, είναι εθελοντές. Ακριβώς, είναι αμιγώς εθελοντική όλη η προσπάθεια. Δεν υπάρχει καμία επιχορήγηση από το κράτος, χρηματοδότηση. Στηρίζονται όλα στους εθελοντές και στον ιδιωτικό τομέα. Ιδιωτικοί πόροι, πολύ σημαντικό. Ιδιωτικοί πόροι, βεβαίως. Μπορώ να πω ότι ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει με ιδιαίτερη θέρμη και αγάπη και βλέπουμε συνέχεια ο κόσμος να έρχεται όλο και περισσότερο. Είναι κάτι που μας δίνει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 40.000 άτομα που είναι followers στη σελίδα των κοινωνικών δικτύων κτλ. Με μια τάση να μεγαλώσει θα έλεγα, μεγάλη, με γεωμετρική πρόοδο. Θυμάμαι και τη δράση σας το 15 Αύγουστο, αν δεν κάνω λάθος, που μοιράζονταν σχετικά φυλάδια στο λιμάνι του Πειραιά για όσους έφευγαν για τα νησιά. Σιγά σιγά επικοινωνείται αυτό όλο και περισσότερο. Παντού έχουμε κάνει μεγάλη επικοινωνία και μέσα από τους διάφορους σταθμούς της τηλεόρασης, σε όλους τους κινηματογράφους,
σε σημεία που περνάει πάρα πολλοί κόσμος, στα καράβια που φεύγουν για διάφορα λιμάνια, στα διόδια. Γενικώς προσπαθούμε να προσεγγίσουμε τον κόσμο όπου είναι εύκολο, προκειμένου να τον ενημερώσουμε το δυνατόν. Και για να καταλάβει και ο κόσμος που μας βλέπει, κυρίες και κύριοι, μπορεί να σας φαίνεται ότι δεν είναι πολύ επίκαιρο επειδή έχουμε μπει στο χειμώνα. Δεν είναι έτσι όμως. Η Ελλάδα είναι γεμάτη παραλίες. Σας είπαμε νωρίτερα, 3.000 παραλίες έχουν χαρτογραφηθεί σε συνεργασία με το λιμενικό. Υπάρχουν κι άλλες πολύ περισσότερες και δράση υπάρχει όλο το χρόνο. Και να σας πω γιατί δεν είναι καθόλου ασήμαντη η προσπάθεια του Safe Water Sports. Περίπου 50.000 Ευρωπαίοι, λέει σχετική έρευνα, Ευρωπαίοι τραυματίζονται ετησίως στη θάλασσα σε δραστηριότητες που δεν είναι βεβαίως, δεν έχουν επαγγελματικό χαρακτήρα, ενώ υπάρχουν παρακαλώ από βρέφη έως 14 ετών 5.000 πνιγμοί αναέτος στην Ευρώπη. Κατά συνέπεια, μια τέτοια δράση θα έλεγα εγώ, κύριε Παπα-Νικολάου, ότι θα ήταν ίσως κάποια στιγμή στο μέλλον να το σκεφτόσασταν και με τον κύριο Πασχαλάκη να επεκταθείτε και σε άλλες χώρες Ευρώπης, να δώσετε την ιδέα της δημιουργίας μιας τέτοιας δράσης. Και εκτός των συνόρων μας. Φυσικά, βεβαίως, το βασικό είναι να ενημερώσουμε το δυνατόν περισσότερο κόσμο στην Ελλάδα. Ασφαλώς. Όχι μόνο Έλληνες, αλλά και τους ξένους που επισκέπτονται στην Ελλάδα. Ενημερώνοντας τους ξένους που έρχονται στην Ελλάδα, που είναι ένα σημαντικός αριθμός, αυτοί φέρνουν την πληροφόρηση στις χώρες τους και ναι, είμαστε ανοιχτοί να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σε συνεργασία και με άλλες χώρες όταν μας το επιτρέψει φυσικά ο χρόνος. Κλείνοντας, κύριε Παπα-Νικολάου, να πούμε ότι εκτός από το διαδίκτυο για τους μεγαλύτερους και τα μικρά παιδιά μπορούν να ενημερωθούν για το Safe Water Sports από το σχετικό βιβλίο. Φυσικά, προκειμένου να προσεγγίσουμε τα μικρά παιδιά που δεν έχουν πρόσβαση σε ηλεκτρονικές πλατφόρμες και social media, έχει δημιουργηθεί ένα βιβλίο που απευθύνεται σε αυτούς. Μιλάει τη γλώσσα των μικρών παιδιών. Η υλοποίηση της ιδέας είναι με τον συγγραφέα Βαγγέλη Λιόπουλο και την εικονογράφο Βίλη Καραμπατζιά σε συνεργασία με τις εκδόσεις Πατάκη. Ο τίτλος είναι «Οκταπόδιο Safe και οι τρεις θαλασσοφύλακες». Μάλιστα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το και καλό. Ακριβώς. Τι άλλο έχουμε να πούμε στο κλείσιμο? Μία δράση που έχουμε κάνει ακόμα είναι ότι το Safe Water Sports έχει διαθέσει στο λιμενικό σώμα, χωρίς κανένα απολύτως κόστος φυσικά για το ελληνικό δημόσιο, ένα ολοκληρωμένο πανελλαδικό πληροφοριακό σύστημα ελέγχων και επιθεωρήσεων, έτσι ώστε και αυτοί οι άνθρωποι να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους και τους ελέγχους στις παραλίες με μεγαλύτερη ταχύτητα, με μεγαλύτερη ακρίβεια, χωρίς να χρειάζεται συμπλήρωση χιλιάδων εντύπων και φεύγοντας έτσι από το γραφειοκρατικό πρότυπο που υπάρχει. Μέσω αυτού του συστήματος μπορούν από λιμενικό σώμα να βλέπουν πάρα πολύ σύντομα ποιοι έλεγχοι έχουν γίνει, τι χρειάζεται επιπλέον να γίνει και γενικότερα είναι on top of της διαδικασίας πολύ πιο σύντομα και με πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια. Κύριε Παπα-Νικολάου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας στο στούντιο του Action 24. Συγχαρητήρια για μία ακόμη φορά στη δράση που πραγματικά μας αποφέρει πολύ σημαντικά ωφέλη για τη ζωή των Ελλήνων και ελπίζουμε στο μέλλον και άλλων πολιτών της Ευρώπης στο Safe Water Sports. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία πάντοτε περισσότερη στο έργο σας. Ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.